Hello guys, πάνω στο Larissa.gr εδώ. Πόσο καιρό έχω να το πω αυτό το intro? 4 χρόνια ρε μαλάκα. Δεν είναι κανένας έτοιμος για αυτό το επικό comeback. Διότι αυτή τη στιγμή πήρα το κανάλι πίσω. Το καταλαβαίνετε. Όσοι δεν ξέρετε τι έχει γίνει και απλά έτσι στο άκυρο με είδατε να χάνουμε, γιατί τέτοιο, μπήκε ένας hacker στο κανάλι μου και ανέβαζε εκεί μία μέρα απλά. Είδα ένα βίντεο ανεβασμένο και μου είχε έρθει email ήδη για μία φορά για report. Οπότε σκέφτηκα να το σβήσω και καλά. Γιατί ο Κάτσερμαν Φαμπάν μπήκα να δώσει συσκευές, ούτε ένας συνδεδεμένος με. Λέω, ρε μαλάκα, τι να είναι, δεν το ανέβασα εγώ αυτό. Μετά λέω εντάξει, ξυπνάω την επόμενη μέρα 5 email από το YouTube για το συγκεκριμένο λόγο. Το ίδιο βίντεο ανέβηκε. Και τώρα που το πήρα πίσω ήταν ανεβασμένο σαν live 2 φορές live. Απλά ήταν μπαναρισμένο. Εγώ είχα κάνει την αίτηση τότε όταν έγινε αυτό με το μπαν. Πότε ήταν, το 22 ήταν, πέρασαν 4 χρόνια. Είχα κάνει αίτηση στο YouTube, δεν είχα κάνει appeal, email έστειλε μια φορά. Και μου είχε στείλει πρόσφατα email το YouTube ότι υπάρχει ένα χρονικό διάστημα να κάνεις appeal, αλλιώς μετά δεν μπορείς να πάρεις πίσω το κανάλι. Πώς μου το έδωσαν, δεν ξέρω. Πάλι καλά. Τώρα αν θα πάει viral αυτό το βίντεο, πάμε να μιλήσουμε για όσους δεν ξέρουν τι έγινε. Αυτό ήμουνα εδώ πέρα, έκανα τα βίντεο. Ωραία. Έχω χάσει βέβαια λίγο subs. Πήγα όταν έγινε αυτό, έφτιαξα άλλο κανάλι και προσπαθούσα να πάρω παραπάνω subs. Θα το έχω στην περιγραφή. Το οποίο κανάλι πρόσφατα, μόλις τώρα έφτασα 200 subs και για special 200 subs έχω βάλει να κάνω το δεύτερο μου Q&A ρε μάλλον. Μέχρι 4 χρόνια. Καλά, εδώ ανέβαζα πιο πολύ βίντεο αυτά τα 2 χρόνια, 3. Τα 2 χρόνια που είχα από το κανάλι. Από το 20 μέχρι το 22. Σε αντίθεση με αυτό που το είχα 4 χρόνια. Ανέβαζα όποτε μου κάπνιζε. Αλλιώς, εντάξει, εδώ είχα μπει και στην κοινότητα σαν φορσάμ. Οπότε, αν το δει κάποιος στο βίντεο, θα δείτε και το άλλο μου κανάλι. Θα ανεβάσω, όταν ανεβάσω το Q&A στο άλλο μου κανάλι, θα είναι το τελευταίο μου βίντεο. Το άλλο κανάλι μπορεί να το χρησιμοποιώ ή για live που παίζει να κάνω και εδώ live, γιατί να χάνω χρόνο, ή για, πώς το λένε, να βλέπω απλά YouTube, ξέρω εδώ, γιατί τώρα άμα είναι να μου φτιάξει το for you από τότε, καλή τύχη. Πρέπει να βρω και τα κανάλια να τα κάνω sub αυτά που έχω. Όχι ρε! Μαλάκα τι έχω! Ναι, αυτό δεν ξέρω πώς μπήκε. Και όπως έλεγα, το κακό ήταν ότι στο άλλο κανάλι είχα πολύ καλά βίντεο ρε μαλάκα. Ενώ εδώ βγες! Ενώ εδώ τα βίντεο που είχα δεν είχαν edit, ούτε thumbnail, δεν έβαζα, πιο μετά έβαλα λίγο πριν φάω τον ban. Ούτε edit, δεν έκοβα τίποτα, το έκανα record, το ανέβαζα. Ενώ στο άλλο τα έχω κάνει edit ρε μαλάκα, έχω ρίξει δουλειά. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Τι κάνεις? Ναι. Αυτό ήθελα να σας πω εγώ. Πάντως, μακάρι να πάει καλά τώρα που θα γυρίσει το κανάλι. Οπότε, από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, ξέρω εγώ, για την ακρίβεια. Ας τελειώσω το μάτς στο Dream League Soccer. Ας τελειώσω το μάτς και μετά κλείνω το βίντεο. Όπως βλέπετε, όπως ακούτε για την ακρίβεια, δεν με βλέπετε,
Θα με ξαναδείτε σύντομα. Έχει αλλάξει η φωνή μου. Έχει αλλάξει η φωνή μου. Προφανώς. Τόσα χρόνια ρε μαλάκα. Έχω μαλάκα, μπήκα να δω τα βίντεο και είχα βίντεο που γινόμουν ρεζίλιο. Κάποια, εντάξει, δεν θα τα σβήσω όλα. Κάποια ήταν μια χαρά βίντεο, θα τα κρατήσω κάποια. Αλλά καταλάβατε τι εννοώ. Κάποια, δεν ξέρω τι σκεφτόμουν τότε, 12-13 χρονών, και ανέβαζα αυτές τις μαλακίες. Ελπίζω πάντως αυτό το κανάλι να τα πάει καλά. Όχι σαν το άλλο να παίρνει 10 μες στο βίντεο. Ενώ και αυτό πριν φάω τον μπαν τόσα άτομα. Τι να μου κλάσεις να είμαι νικάω 4 γκολ διαφορά ρε μαλάκα. Όχι, χαράμπολ. Κράτα μπάλα. Βλέπετε. Ναι, σε αυτό τώρα θα έχω και το περισσότερο κίνητρο ότι έχω τους 400 κάτι subscribers, με σκοπό ότι θα μπορέσω να το δουν περισσότερα άτομα για να μην πάει χαμένη δουλειά. Γιατί τώρα που έχω περισσότερους subs, πιστεύω θα το δουν περισσότερα άτομα το βίντεο. Καλά. Αυτά ήθελα να σας πω. Από μένα τα λέμε όταν ξανακάνω βίντεο, γιατί είναι ο Πανελλήνιας. Οπότε, bye.